Γεια χαρά σε όλους. Είμαι ο Παντελής. Σας καλωσορίζω από το, εντάξει, όχι νέο κανάλι στο YouTube. Το έχουμε πολλά χρόνια, αλλά ψιλοανενεργό τον τελευταίο καιρό. Και είπαμε να ξεκινήσουμε να το χρησιμοποιούμε ξανά, να δημοσιεύουμε βίντεο και με το τι κάνουμε. Αλλά τώρα θα σας δείξουμε, θα είναι το πρώτο επεισόδιο στην ουσία από την νέα μας σειρά που θα λέγεται Streetwise Mobility. Εδώ πέρα θα σας δείχνουμε, καταρχάς να πούμε τι κάνουμε στο ηλεκτρόνιο και θα πούμε μετά τι θα κάνουμε σε αυτό το κανάλι, σε αυτή τη σειρά επεισοδίων. Στο ηλεκτρόνιο σχεδιάζουμε και κατασκευάζουμε ηλεκτρικά ποδήλατα και ηλεκτρικά πατίνια. Και συμβατικά ποδήλατα ενίοτε, αλλά εξειδικευόμαστε στα ηλεκτρικά. Οπότε μπορείτε να δείτε κάποια βιντεάκια στο κανάλι μας πιο παλιά. Θα έρθουν σύντομα και με τα καινούργια μας μοντέλα διάφορα βίντεο, για να έχετε και μία εικόνα με το τι κάνουμε. Οπότε θα το πω και μία τώρα, θα το πω και μία στο τέλος, γιατί μπορεί να μην κάτσετε όλοι μέχρι το τέλος. Να ακολουθήσετε αν θέλετε το κανάλι μας για να βλέπετε τα νέα βίντεο που ανεβάζουμε. Θα χαρούμε και εμείς να δημιουργήσουμε μια κοινότητα, να αλληλεπιδρούμε και μέσω του YouTube με εσάς. Και τώρα όσον αφορά τη νέα σειρά που θα ξεκινήσουμε, μάλλον που ξεκινήσαμε και ελπίζω σχεδόν κάθε μήνα, αν δεν κάνω λάθος. Μου κάνουν έτσι από πίσω. Οπότε πιστεύω μια φορά το μήνα θα βγαίνει και κάποιο καινούριο βίντεο, όπου σε αυτή τη σειρά θα δείχνουμε πρακτικές συμβουλές για το ποδήλατο, έξυπνα tips, θα αναλύουμε κάποια εξαρτήματα του ποδηλάτου ή κάποια περιφερειακά αυτού. Γενικά θα δείξουμε μια φιλοσοφία γύρω-γύρω από το ποδήλατο και για το ποδήλατο αλλά και για τα αξεσουάρ αυτού. Λοιπόν, σαν πρώτο επεισόδιο σκεφτήκαμε να μιλήσουμε για τις κλειδαριές και για την ασφάλεια των οχημάτων μας. Είτε αυτό είναι ηλεκτρικό ποδήλατο, είτε είναι πατίνι. Έχω μερικές κλειδαριές εδώ πέρα που θα σας δείξω, για να έχετε μία εικόνα με το τι υπάρχει στην αγορά. Σίγουρα είναι πολύ μεγάλη η γκάμα, δεν μπορούσαμε να την έχουμε όλοι εδώ, αλλά θα δείξουμε ενδεικτικά κάποιους τύπους κλειδαριών. Κάποια tips για το πώς είναι να κλειδώνεις πιο σωστά το ποδήλατό σου, αν και έχω την εντύπωση ότι δεν υπάρχει κλειδαριά που δεν μπορεί κάποιος να την παραβιάσει. Απλά σίγουρα το κλασικό που λένε όλοι είναι πόσο θα τον καθυστερήσω περισσότερο. Γιατί και οι κλειδαριές που έχουν βαθμολογία, αν δείτε πάνω στις συσκευασίες τους, είναι με μια κλίμακα, όχι για το αν θα ανοίξει ή όχι, σίγουρα θα ανοίξει, αλλά μετά από πόση ώρα θα ανοίξει. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε με τις πιο basic κλειδαριές. Δεν είμαι μόνος μου, προσπαθώ έτσι να έχω μια διάδραση. Φαντάζομαι ότι είστε εσείς πίσω από την κάμερα. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε με αυτήν που είναι μια πολύ οικονομική κλειδαριά. Είναι τύπου αλυσίδα με κλειδί. Είναι πάρα πολύ εύκολη και πάρα πολύ ελαφριά. Το αρνητικό της είναι μόνο ότι κάνει λίγο θόρυβο, όπως ακούσατε μόλις πέφτει σε λακκούβες με το ποδήλατο, πρέπει να την δίνεις καλά. Το καλό τι είναι ότι είναι εύκαμπτη, είναι μεγάλες συνήθως αυτές τις κλειδαριές. Μπορείς να την κλειδώσεις γύρω από ένα κορμό, μπορείς να κλειδώσεις εύκολα και τη ρόδα σου με το πλαίσιο. Και αυτή την κλειδαριά θα την πρότεινα για πολύ γρήγορη, δηλαδή θα αφήσεις κάπου το ποδήλατό σου για 1-2 λεπτά να κάνεις κάτι και θα γυρίσεις να το πάρεις, να συνεχίσεις τη δουλειά σου, ή θα την έχεις σαν δευτερεύουσα κλειδαριά, δηλαδή να κλειδώσεις τον τροχό με το πλαίσιο και όχι να είναι η κύρια κλειδαριά σου. Ανάλογα βέβαια και σε τι περιοχή κινείσαι και τι ώρες και πόσο συχνά περνάει κόσμος από εκεί και βλέπεις το ποδήλατό σου. Αυτές που συνήθως είναι πολύ, πώς να το πω, σχέση αναλογίας τιμής με ποιότητα και, πώς το λένε, και ασφάλεια κλειδαριάς είναι αυτή εδώ, είναι αυτές οι αρθρωτές που λέμε. Αυτές συνήθως είναι με κλειδί, υπάρχουν και κάποιες που είναι με συνδυασμό. Τώρα κοίταξε, τώρα αν με ρωτάς κλειδί ή συνδυασμό, δεν νομίζω ότι έχουν διαφορά στο ποια μπορεί να παραβιαστεί, γιατί κανένας δεν θα πάει να παραβιάσει την κλειδαριά ή το συνδυασμό, θα πάνε να την κόψουν την κλειδαριά σου. Οπότε δεν νομίζω να παίζει ρόλο. Είναι το θέμα αν θυμάσαι κωδικούς ή αν δεν θέλεις να κουβαλάς κλειδιά. Οπότε τι τύπος είσαι, θα το βρεις, είτε αν θα επιλέξεις συνδυασμό ή κλειδί, δεν παίζει ρόλο τόσο πολύ ασφάλεια, παίζει ρόλο το ότι αν θα θυμάσαι το συνδυασμό ή αν θα θέλεις να κουβαλάς κλειδιά εσύ μαζί σου. Αυτές οι αρθρωτές είναι πιο δύσκολες να κοπούν, είναι αρκετά ισχυρές κλειδαριές. Το αρνητικό τους είναι ότι συνήθως δεν είναι πάρα πολύ μεγάλες για να μπορούν να αγκαλιάσουν έναν κορμό δέντρου για να το δέσεις. Είναι πιο εύκολο να το δέσεις σε κολόνα ή σε κλειδαριές ποδηλάτων. Συνήθως είναι περίπου στα 80 εκατοστά αυτές οι κλειδαριές. Πάμε τώρα ξανά πίσω, μία σειρά πίσω, τις πιο οικονομικές κλειδαριές, όπου βλέπεις ότι είναι 2 κλειδαριές με συνδυασμό, που αυτές είναι καλό να τις έχεις για να κλειδώνεις τους τροχούς με το πλαίσιό σου. Ή άμα θέλεις να τις ενώσεις μεταξύ τους και να κάνεις μία κλειδαριά, υπάρχει και αυτή η δυνατότητα. Θα το φέρω λίγο πιο κοντά να το δείτε.
Λοιπόν, και πάμε τώρα στις πιο επώνυμες. Αυτές οι κλειδαριές είναι της BRN. Δεν είναι no-name κλειδαριές, είναι κλειδαριές οι οποίες είναι στη βασική σειρά όμως στο επίπεδο ασφάλειας. Υπάρχουν πάρα πολλές μάρκες εκεί έξω. Εγώ θα σας δείξω τώρα μία συγκεκριμένα την OneGuard που την χρησιμοποιούμε και εμείς εδώ και στα δικά μας ποδήλατα και την έχουμε και μπορείτε να την βρείτε. Καλά, και της BRN μπορείτε να την βρείτε από εμάς, αλλά η OneGuard είναι κλειδαριές που λέμε μία κατηγορία πιο πάνω, γιατί αυτή είναι η δουλειά τους, να φτιάχνουν κλειδαριές. Ενώ η BRN φτιάχνει και άλλα εξαρτήματα ποδηλάτων. Η OneGuard έχει μία σειρά, την e-bike σειρά. Έχουν αυτό το πράσινο χρώμα, τώρα θα δείξω μόνο αυτή, όπου αυτές τις λέει έχουν και το Bulldog, νομίζω πρέπει να είναι αυτό. Κάποια τη λέει και Bulldog συγκεκριμένα, όπου είναι πολύ ψηλά στο βαθμό ασφάλειας. Είτε είναι σε πέταλο, είτε είναι στην κλασική αλυσίδα, όπου βλέπουμε εδώ πέρα που είναι πάρα πολύ ψηλά στο σκορ, δηλαδή συγκεκριμένα το πέταλο είναι στα 80, η αλυσίδα είναι στο 55 με ανώτατο το 100 και έχει, εντάξει, και μια πιο υψηλή που είναι, αυτή είναι 70, δηλαδή σκέψου ότι υπάρχει αλυσίδα της OneGuard με 70 στα 100. Και υπάρχει και η κορυφαία τους σειρά που είναι και η πιο ακριβή, η OneGuard, η Rock Solid. Αυτή δίνει 99. Νομίζω ότι καμία δεν θα δει σε 100% να δίνει. Αυτή είναι και από τις πιο ακριβές κλειδαριές που έχουμε και νομίζω ότι είναι και η πιο ακριβή που έχει η OneGuard. Οπότε είναι μια πάρα πολύ καλή λύση. Το αρνητικό είναι ότι δεν έχει πολύ μεγάλο κενό για να την κλειδώνεις εύκολα. Λοιπόν, να πούμε όμως και κάτι άλλο. Πολλές κλειδαριές, επίτηδες θα δείτε, ειδικά οι πολύ ακριβές, να μην έχουν πολύ μεγάλο πέταλο. Και αυτό γιατί γίνεται? Αυτό γίνεται για να μην βάζουν πολύ μεγάλους λωστούς και να δημιουργούν μοχλό και να σπάνε εύκολα. Γιατί αυτές οι κλειδαριές συνήθως σπάνε εδώ, σε αυτά τα δύο σημεία. Οπότε βάζουν μοχλό και τις ανοίγουν και σπάνε εδώ. Οπότε δεν θέλουν να έχουν πολύ μεγάλο κενό για να μην χωράνε σχεδόν σφιχτά οι κλειδαριές αυτού του τύπου που είναι σταθερές, που είναι πέταλο συνήθως. Γιατί οι άλλες που είναι αλυσίδα είναι πιο δύσκολο να βάλουν μοχλό και να τις σπάσουν. Τις άλλες κόβουν με ψαλίδι πανεύκολα. Λοιπόν, οπότε τώρα, είπαμε λίγο πάνω κάτω κάποιες κλειδαριές που έχουμε και εμείς εδώ και γενικά υπάρχουν στην αγορά που μπορείτε να προμηθευτείτε. Κάποιοι όμως δεν αισθάνονται ασφαλείς μόνο με την κλειδαριά. Όπως, να πω την αλήθεια και εγώ, στο δικό μου πατίνι και στο δικό μου ποδήλατο έχω και GPS tracker και συναγερμό, αλλά και κλειδαριά. Το GPS tracker, έτσι λίγο εν συντομία, είναι ένα εξαρτηματάκι που μπαίνει στο ποδήλατό σου και μπορείς να το παρακολουθείς ανά πάσα ώρα και στιγμή που είναι. Εγώ έχω το AirTag στην ουσία. Εντάξει, υπάρχουν και GPS tracker πιο εξειδικευμένα, όπου είναι με κάρτα SIM και μπορείς να το παρακολουθείς real time ανά πάσα ώρα και στιγμή, γιατί το AirTag δεν το βλέπεις real time, το βλέπεις ανά μια συχνότητα που ανανεώνεται στην ουσία, αλλά δεν έχεις το κόστος της συνδρομής σε κάρτα στην ουσία, γιατί έχεις μόνο την κοινότητα των iPhone που επικοινωνούν και σου λένε το στίγμα του οχήματός σου. Και ο συναγερμός, ο οποίος είναι έξτρα, μπορείς να ρυθμίσεις το sensitivity να χτυπάει πάρα πολύ εύκολα ή πιο δύσκολα ανάλογα σε τι περιοχή είσαι, και είναι ένα πρώτο αποτρεπτικό στην ουσία για τον κλέφτη. Και δεύτερον, άμα επιμείνει ο κλέφτης, μήπως το ακούσει ή κάποιος άλλος τον αποτρέψει και μπορείς και σώσεις το ποδήλατό σου. Μπορείς να τα έχεις όλα πάνω. Να πω και κάτι άλλο, ξέχασα. Το έχω στο πατίνι, δεν το έχω τώρα να το δείξω. Μπορεί να το βάλω, θα βάλουμε link από κάτω. Με ένα ναι, όχι, πες μου. Λοιπόν, θα βάλουμε και το link της Knog για το Knog Scout, το οποίο είναι συνδυασμός και tracker και συναγερμός. Είναι πάρα πολύ καλό. Είναι επαναφορτιζόμενο, οπότε δεν χρειάζεται να αλλάζεις μπαταρίες όπως στο AirTag. Δεν είναι πάρα πολύ δυνατός ο ήχος του συναγερμού, αλλά μπορείς να τα κάνεις όλα από το κινητό σου, να το ελέγχεις και να το ανοιγοκλίνεις ουσιαστικά από απόσταση. Οπότε είναι πάρα πολύ σημαντικό. Θα το βάλουμε το link να το δείτε, γιατί το έχουμε τώρα πάνω στο ποδήλατο, οπότε δεν μπορούμε να το δούμε. Να το φέρουμε εδώ να το δούμε. Νομίζω ότι αυτά είχα να πω.
Κοίταξε, θα χαρώ, κοιτάξτε, τώρα μιλάω έτσι σε πρωτενικό, θα χαρώ να υπάρξει μια επικοινωνία από κάτω, να μας πείτε κι εσείς τι συστήματα ασφαλείας έχετε ή αν θέλετε να ρωτήσετε κάτι παραπάνω στο κομμάτι ασφάλεια και ποδήλατο. Όταν λέω ασφάλεια εννοώ πώς αποτρέπουμε τον κλέφτη στην ουσία. Να μας πείτε τι κλειδαριές έχετε εσείς, τι θέλετε να μάθετε πάνω σε αυτά τα συστήματα, αν υπάρχει κάτι καινούριο, να κάνουμε μια συζήτηση και εκτός του βίντεο τώρα από κάτω σε μηνύματα. Οπότε θα χαρώ να ακολουθήσετε στο YouTube το ηλεκτρόνιο και είμαστε εδώ για να δημιουργήσουμε μια σειρά βίντεο για να μας γνωρίσετε καλύτερα και εμείς να μπορέσουμε να σας παρουσιάσουμε το τι κάνουμε. Γεια χαρά!